Είπε ο Κύριος αυτή την παραβολή. Κάποιος άνθρωπος είχε 2 γιους. Ο μικρότερος από αυτούς είπε στον πατέρα του: «Πατέρα, δώσε μου το μερίδιο της περιουσίας που μου αναλογεί». Και εκείνος τους μοίρασε την περιουσία. Ύστερα από λίγες μέρες ο μικρότερος γιος τα μάζεψε όλα και έφυγε σε χώρα μακρινή. Εκεί σκόρπισε την περιουσία του κάνοντας άσωτη ζωή. Όταν τα ξόδεψε όλα, έτυχε να πέσει μεγάλη πείνα στη χώρα εκείνη και άρχισε κι αυτός να στερείται. Πήγε λοιπόν και έγινε εργάτης σε έναν από τους πολίτες εκείνης της χώρας, ο οποίος τον έστειλε στα χωράφια του να βόσκει χοίρους. Έφτασε στο σημείο να θέλει να χορτάσει με τα ξυλοκέρατα που έτρωγαν οι χοίροι, αλλά κανένας δεν του έδινε. Τελικά συνήλθε και είπε: «Πόσοι εργάτες του πατέρα μου έχουν περίσσιο ψωμί και εγώ εδώ πεθαίνω της πείνας. Θα σηκωθώ και θα πάω στον πατέρα μου και θα του πω: Πατέρα, αμάρτησα στον Θεό και σε σένα. Δεν είμαι άξιος πια να λέγομαι γιος σου. Κάνε με σαν έναν από τους εργάτες σου». Σηκώθηκε λοιπόν και ξεκίνησε να πάει στον πατέρα του. Ενώ ήταν ακόμα μακριά, τον είδε ο πατέρας του, τον σπλαχνίστηκε, έτρεξε, τον αγκάλιασε σφιχτά και τον καταφυλούσε. Τότε ο γιος του είπε: «Πατέρα, αμάρτησα στον Θεό και σε σένα και δεν αξίζω να λέγομαι παιδί σου». Ο πατέρας όμως γύρισε στους δούλους του και τους διέταξε: «Βγάλτε γρήγορα την καλύτερη στολή και ντύστε τον, φορέστε του δαχτυλίδι στο χέρι και δώστε του υποδήματα. Φέρτε το σιτευτό μοσχάρι και σφάξτε το να φάμε και να εφρανθούμε, γιατί αυτός ο γιος μου ήταν νεκρός και αναστήθηκε, ήταν χαμένος και βρέθηκε». Έτσι άρχισαν να εφραίνονται. Ο μεγαλύτερος γιος του βρισκόταν στο χωράφι και καθώς ερχόταν και πλησίαζε στο σπίτι, άκουσε μουσικές και χορούς. Φώναξε λοιπόν έναν από τους υπηρέτες και ρώτησε να μάθει τι συμβαίνει. Εκείνος του είπε: «Γύρισε ο αδελφός σου και ο πατέρας σου έσφαξε το σιτευτό μοσχάρι, γιατί του ήρθε πίσω γερός». Αυτός τότε θύμωσε και δεν ήθελε να μπει μέσα. Ο πατέρας του βγήκε και τον παρακαλούσε. Εκείνος όμως του αποκρίθηκε: «Εγώ τόσα χρόνια σου δουλεύω και ποτέ δεν παράκουσα καμιά εντολή σου. Κι όμως σε μένα δεν έδωσες ποτέ ένα κατσίκι για να εφρανθώ με τους φίλους μου. Όταν όμως ήρθε αυτός ο γιος σου που κατασπατάλησε την περιουσία σου με πόρνες, έσφαξες για χάρη του το σιτευτό μοσχάρι». Και ο πατέρας του απάντησε: «Παιδί μου, εσύ είσαι πάντοτε μαζί μου και ό,τι είναι δικό μου είναι και δικό σου. Έπρεπε όμως να εφρανθούμε και να χαρούμε, γιατί ο αδελφός σου αυτός ήταν νεκρός και αναστήθηκε, ήταν χαμένος και βρέθηκε». Τίμιε Πάτερ, ευλογείτε, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, όλο το Ευαγγέλιο του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, είδωρ ζών, νερό ζωντανό, να το πιείς στο ποτήρι. Και όπως η έλαφος, η διψώσα που τρέχει επί τα σπηγάς των υδάτων, έτσι και η ψυχή μας τρέχει στον Ευαγγελικό Λόγο. Αλλά τι να πει κανείς για να ξεδιψάσει, αλλά τι να πει κανείς για την σημερινή Ευαγγελική περικοπή, η οποία είναι πράγματι το κάτι άλλο. Είναι, θα λέγαμε, το απάβγασμα της τελειότητας του Ευαγγελικού Λόγου. Έχει υποθεί για το σημερινό Ευαγγέλιο πως ακόμα κι αν χάνονταν όλο το Ευαγγέλιο, όλη η Καινή Διαθήκη και έμεναν μόνο η σημερινή Ευαγγελική περικοπή του Ασώτου και αυτήν του Καλού Σαμαρίτου, έφταναν για να ξαναγραφτεί το Ευαγγέλιο. Αυτό και μόνο δείχνει την αξία, την σημασία και την ωφέλειά του. Πάμε να δούμε τι μας λέει ο Κύριος μας. Σήμερα παρομοιάζει τον Θεό με πατέρα ο Χριστός μας και λέγει: «Άνθρωπος της είχε 2 ιούς, κάποιος άνθρωπος είχε 2 γιους και είπεν ο νεότερος αυτόν το πατρί». Πάρα πολλές επαναλήψεις κάνει ο Κύριος μας στο σημερινό Ευαγγέλιο. Επαναλαμβάνει πολλές φορές τα ίδια λόγια. Αυτό σημαίνει ότι είναι σαν να μας λέει: είναι πολύ σημαντικά, προσέξτε τα. Η πιο σημαντική όμως επανάληψη είναι η λέξη πατέρας.
πατέρας, πατέρας. Τη λέει πάρα πολλές φορές. Δεν είναι τυχαίο. Παρομοιάζει τον Θεό και Πατέρα του πολλές φορές με αμπελουργό, με γεωργό, με τσοπάνι, αλλά σήμερα τον παρουσιάζει με Πατέρα. Είναι η κυρίαρχη ιδιότητα που έχει ο Θεός μας. Ο Θεός που έχει αναρρύθμιτα ονόματα και αναρρύθμιτες ιδιότητες, αυτήν που διαλέγει για να συστηθεί και να φανερωθεί μπροστά μας, είναι η ιδιότητα του Πατέρα. Ο Χριστός μας στην Κυριακή Προσευχή πώς μας είπε να τον αποκαλούμε? Πάτερ ημών, Πατέρα μας. Στο πιστεύω εις ένα Θεόν Πατέρα, η πρώτη ιδιότητα. Γιατί πράγματι ο Θεός είναι Πατέρας και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί δηλώνει σχέση. Είναι Πατέρας φυσικός, του φυσικού του Υιού, του μονογενούς Υιού, του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος μας Ιησού Χριστού, και είναι Πατέρας όλων ημών που είμαστε δημιουργήματά Του και μας αγαπά σαν στοργικός Πατέρας. Αυτήν λοιπόν την ιδιότητα διαλέγει σήμερα ο Κυριός μας για να μας παρουσιάσει το πρόσωπο του Θεού. Και λέγει ότι είχε 2 γιους. Και ο νεότερος του ζήτησε με περισσή ανοησία, επιτρέψτε μου να πω, του ζήτησε το μερίδιο της περιουσίας που του αναλογούσε. Και εδώ υπάρχει η πρώτη ένσταση από πλευράς ανθρώπινης. Μα γιατί ο πατέρας δεν τον νουθετεί? Γιατί δεν του λέει ένα όχι? Γιατί δέχεται αυτή την ασυλλόγιστη επιθυμία του νεότερου γιού του? Μα απλούστατα γιατί ο Θεός, ο πατέρας εδώ δεν είναι ένας οποιοσδήποτε πατέρας, δεν είναι ένας άνθρωπος πατέρας, αλλά είναι ο Θεός πατέρας, ο τέλειος πατέρας, αυτός ο οποίος είναι αγάπη και μόνον αγάπη και ελευθερία. Αφού λοιπόν έχει δώσει αυτή του την αγάπη και την δίνει πλουσιοπάροχα και απλόχερα σε όλους μας, μετά σέβεται και την ελευθερία, την οποία ο ίδιος μας έχει δωρήσει. Αφού λοιπόν ο νεότερος γιος θέλει, εκτός από την αγάπη του πατέρα, να ερευνήσει και άλλους κόσμους, και τους κόσμους μακριά από την αγάπη αυτή και τους κόσμους της αμαρτίας, ο Θεός δεν λέει όχι. Δεν βάζει αμπάρες και κλειδαριές ο Θεός. Αυτός είναι. Είναι αγάπη και ελευθερία. Από σεβασμό λοιπόν της ελευθερίας το κάνει. Τον αφήνει ελεύθερο. Τους χωρίζει διήλεν αυτής των βίων, τους χωρίζει τα περιουσιακά στοιχεία. Λένε εδώ χαρακτηριστικά οι ερμηνευτές ότι δεν λέει ότι τους έδωσε στον καθένα, αλλά διήλεν των βίων. Δηλαδή πραγματικά από εδώ και πέρα χωρίζουν οι ζωές. Άλλη η ζωή με τον πατέρα, άλλη η ζωή χωρίς τον πατέρα. Και με περισσή βιασύνη, με τού πολλάς ημέρας. Είναι αυτή η βιασύνη που μας καταλαμβάνει όταν θέλουμε να τρέξουμε στα μονοπάτια της αμαρτίας. Βιαστικά και ασυλλόγιστα, μετά από όχι πολλές μέρες, αφού τα μάζεψε όλα ο νεότερος, απεδίμησεν. Απεδίμησεν. Μας θυμίζει αυτό που λέμε όταν κάποιος φεύγει από αυτόν τον κόσμο, αποδημεί, απεδίμησεν. Είναι πραγματικά ένας θάνατος η απομάκρυνση από το Θεό. Είναι μια αποδημία. Απεδίμησεν εις χώραν μακράν, σε μακρινή χώρα. Μακρινή χώρα δεν ερμηνεύεται τοπικά. Δεν σημαίνει ότι πήγε στην Αυστραλία ή στην Αμερική, αλλά ερμηνεύεται τροπικά. Δηλαδή απομακρύνθηκε από την κοινωνία και από τον τρόπο ζωής του Θεού. Δεν θέλει πλέον επαφή με τον πατέρα του. Μπορεί να είναι λίγα τετράγωνα πιο εκεί, μπορεί να είναι και σε μια άλλη χώρα, αλλά πάντως τροπικά ερμηνεύεται το μακριά. Μακριά σημαίνει χωρίς προσευχή, χωρίς να λογαριάζουμε τις εντολές του Θεού, χωρίς εξομολόγηση, χωρίς μυστήρια, χωρίς Θεία Κοινωνία. Αυτό σημαίνει μακριά.
και εκεί διεσκόρπισεν την ουσίαν αυτού ζών ασώτος. Εκεί λοιπόν άρχισε να σκορπίζει όχι απλά τα περιουσιακά του στοιχεία, όχι απλά τα χρήματά του και τα κτήματά του, αλλά την ουσίαν αυτού, δηλαδή τον εαυτό του. Και λέγει χαρακτηριστικά ο Κύριός μας, το διασώζει ο Ιερός Ευαγγελιστής, ζών ασώτος, ζώντας άσωτα, δηλαδή χωρίς με τρόπο που δεν έχει σωτηρία. Είναι από το στερητικό α και το θέμα σώζω, του σώζω σωτηρία, άρα λοιπόν ασώτος σημαίνει με τρόπο που δεν έχει σωτηρία. Μπορεί να φανταστεί κανένας εδώ ό,τι θέλει, αγαπητοί μου. Δεν το περιγράφει ο Κύριος μας, το αφήνει ανοιχτό, αλλά μοιάζει αυτός ο νέος, ο ασυλλόγιστος, με έναν 16χρονο της σημερινής εποχής, ο οποίος βιάζεται να πιει την ζωή σαν ένα, επιτρέψτε μου να πω, σαν ένα σφινάκι, μονορούφι, στα 16 του χρόνια, να έχει κάνει και φυλακή, να έχει κάνει και φόνο, να έχει κάνει και εκτρώσεις, να έχει πάρει και ναρκωτικά. Είναι λοιπόν αυτή η βιασύνη να γνωρίσει και να βουτυχτεί, θα λέγαμε, στην αμαρτία. Δαπανίσαντος δε αυτού πάντα, αυτά όμως τελειώνουν. Τελειώνουν όχι απλά τα χρήματα, αλλά τελειώνουν και τα χαρίσματα. Αν θυμηθούμε λίγες Κυριακές πριν, όταν ο Κύριος μας έλεγε στην παραβολή των ταλάντων για τα χαρίσματα που μας δίνει ο Θεός, πρέπει ο καθένας μας να τα πολλαπλασιάσει για να μας βγάλουν όχι απλά αυτή τη ζωή, να τα φέρουμε βόλτα σε αυτή τη ζωή, αλλά να είναι ναύλα, εισιτήρια που θα μας κουβαλήσουν και στην άλλη ζωή. Αν δεν τα πολλαπλασιάσουμε και αρχίζουμε να τα σκορπίζουμε ασυλλόγιστα ή να τα πετάμε εδώ και εκεί, δεν μας φτάνουν τα χαρίσματα. Τελειώνουν. Δαπανίσαντος δε αυτού πάντα, αφού τα ξόδεψε όλα, θα λέγαμε ότι δεν ξόδεψε απλά τα χρήματά του, αλλά ξοδεύτηκε ο ίδιος ο άνθρωπος ξοδεύεται με την αμαρτία. Τότε λέει έγινε λιμός ισχυρός κατά την χώραν εκείνην, γιατί η χώρα όπου δεν σέβεται και όπου δεν λογαριάζει το θέλημα του Θεού, αυτός ο τρόπος ζωής δηλαδή, δεν έχει τίποτα άλλο παρά μια πείνα πνευματική. Και όταν λέει έγινε αυτή η ισχυρή η πείνα και αυτός ήρξατο υστερίστε. Άρχισε και αυτός να νιώθει ότι δεν έχει, ότι στερείται. Αυτός που είχε την εμπειρία του πατρικού του σπιτιού, όπου τα είχε όλα πλουσιοπάροχα, είχε την αγάπη του Πατέρα, του Θεού Πατέρα, είχε την αγάπη, είχε και τα χαρίσματα όλα, τις αρετές όλες, με τις οποίες τον είχε πρικήσει αυτή η αγάπη του Πατέρα. Και τώρα, γυμνός από όλα αυτά, άρχισε να στερείται. Ήταν, θα λέγαμε, μια πρώτη στάση, μια πρώτη ευκαιρία να καταλάβει το κατάντημά του και να γυρίσει πίσω τότε, να γλιτώσει τα χειρότερα. Αλλά δυστυχώς δεν συμβαίνει αυτό με εμάς τους ανθρώπους. Διότι στο κακού τη σκάλα δεν υπάρχει τελειωμός. Και φαίνεται πως άντεχε ο οργανισμός του και περισσότερο ξύλο. Ήθελε δηλαδή να δει και τα χειρότερα. Και πορευθής εκολύθη ενή των πολιτών της χώρας εκείνης, λέγει ο Ιερός Ευαγγελιστής. Πήγε και προσκολήθηκε, έγινε κολλητός, θα λέγαμε σήμερα, μια έκφραση της σημερινής νεολαίας. Εκολύθη, έγινε κολλητός. Σε ποιον? Σε έναν από τους πολίτες της χώρας εκείνης. Λένε οι ιεροί ερμηνευτές ότι αυτό σημαίνει δαίμονας. Είναι ο δαίμονας της ασωτείας και της ασελγίας. Αλλά τι να σου δώσει? Να σου δώσει κάτι καλό? Μα αφού δεν έχει, ούκαν λάβεις παρά του μη έχοντος. Άρα λοιπόν τι τον έκανε, πού τον έστειλε αυτός? Και έπεμψεν αυτόν εις τους αγρούς αυτού βόσκιν χείρους. Πάλι μια παρομοίωση, επιτρέψτε μας, από την σημερινή κατάσταση, από την σημερινή ζωή. Μοιάζει εδώ με αυτούς τους εξαθλιωμένους αδελφούς μας, οι οποίοι όντες εξαρτημένοι από τη μάστιγα των ναρκωτικών, προσκολώνται σε αυτούς που έχουν τους προμηθευτές τους και είναι άβουλα όντα και πρόθυμοι να κάνουν ό,τι τους πουν. Ό,τι πεις, αρκεί να μου δώσεις τη δόση μου. Έτσι μοιάζει και ο άσωτος που περιγράφει εδώ ο Ιερός Ευαγγελιστής. Τον έστειλε λοιπόν στους αγρούς, στα χωράφια του, στις υποθέσεις του, τις βρώμικες υποθέσεις του, να κάνει τι? Να βόσκει χείρους. Έτσι παρομοιάζει
ο Κύριος μας, ο Θεάνθρωπος Ιησούς Χριστός, την πνευματική κατάσταση των αμαρτωλών ανθρώπων. Την παρομοιάζει με την κατάσταση των χήρων. Γιατί? Για την ακαθαρσία, την πνευματική, όπως αναδύεται βρώμα και δυσοδεία από ένα χειροστάσιο, έτσι αναδύεται έμπροσθεν του Κυρίου μας δυσοδεία από την αμαρτωλή και άσωτη ζωή των ανθρώπων. Και επιθύμη, λέγει ο Κύριος μας, επιθυμούσε να γεμίσει την κοιλιά του. Επιθυμούσε, αλλά δεν τη γέμιζε. Λένε οι ιεροί ερμηνευτές ότι αναφέρει ο Κύριος το επιθύμη, γιατί λέει η αμαρτία ποτέ δεν σε χορταίνει. Προσπαθείς να χορτάσεις από την ειδονή, αλλά δεν σε χορταίνει. Μόλις τη γεύεσαι, τελειώνει. Είναι μια ουτοπία. Είναι ένα κυνήγι. Και ενώ αντίθετα η χάρις του Θεού εφραίνει και χορταίνει τον άνθρωπο. Και επειδή λοιπόν δεν μπορούσε να γεμίσει την κοιλιά του, δηλαδή τα σαρκικά του πάθη να τα ικανοποιήσει, από αυτά που έτρωγαν οι χήροι, επαναλαμβάνει ο Κύριος τη λέξη χήροι, και δεν του έδινε κανένας, τότε ήλθε εις αυτόν. Τότε θα λέγαμε ήρθε αυτή η ευλογημένη στιγμή να καταλάβει, να έρθει ξανά στα συγκαλά του, γιατί η αμαρτία μοιάζει με μια τρέλα όπου μας βγάζει από τον εαυτό μας, δεν καταλαβαίνουμε τι κάνουμε και παίρνουμε λάθος αποφάσεις. Τότε λοιπόν λέει ήρθε εις αυτόν, ξαναήρθαν θα λέγαμε τα μυαλά στη θέση τους και είπε, στον εαυτό του είπε, «Πόσοι μύστοι του πατρός μου περισσεύουσιν άρτων, εγώ εδώ λιμώ απόλυμε. Στο σπίτι του πατέρα μου όλοι έχουν να φάνε και τους περισσεύει. Άρτος, αυτός είναι για τους ανθρώπους και όχι τα ξυλοκέρατα. Όχι τα υποκατάστατα που προσφέρει η τηλεόραση, η μόδα, το ίντερνετ». Και τότε λοιπόν κάνει μια καλή σκέψη. Και εμείς πολλές φορές κάνουμε καλές σκέψεις, αλλά το κακό είναι ότι δεν τις υλοποιούμε. Τις βάζουμε στο ψυγείο, θα λέγαμε, της μνήμης μας, εκεί μπαγιατεύουν και μετά είναι άχρηστες. Αυτός λέει αναστάς. Το αναστάς δεν σημαίνει απλά σηκώνομαι από το κάθισμα, αλλά σημαίνει κυριολεκτικά ανάσταση από την νέκρα που είχα μέχρι τώρα, την νέκρωση που μου είχε προκαλέσει η αμαρτία. Και θα πάω στον πατέρα μου και θα του πω, «Πάτερ, ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιόν σου, και ούκ ημί άξιος, δεν αξίζω να λέγομαι ούτε παιδί σου, ούτε να λέγομαι παιδί σου. Κάνε με σαν ένα από τους εργάτες σου». Μόνος του υποβαθμίζει τον εαυτό του, άρα λοιπόν έρχεται, θα λέγαμε, και στη σωτήρια ταπείνωση. Και αναστάς, επαναλαμβάνει ο Κύριος μας. Να οι επαναλήψεις που λέγαμε. Αναστάς, αναστήθηκε και ήρθε προς τον πατέρα του. Και ενώ ακόμα ήταν μακριά, ο πατέρας του σπέβδει, γιατί η αγάπη του Θεού και Πατρός πάντοτε μας συνοδεύει και πάντοτε ανελιπώς θέλει την επιστροφή μας και την σωτηρία μας. Και έτρεξε, λέει, ο πατέρας και ήρθε και τον αγκάλιασε και τον κατεφίλησε και λέξη δεν είπε για όλα όσα έγιναν. Παρά μόνον είπε στους δούλους του, στους Αγίους Αγγέλους ή στους λειτουργούς των μυστηρίων, τους ιερείς μας σε αυτόν τον κόσμο. Προηγουμένως όμως, ο πρώην άσωτος και νυν σόφρον επαναλαμβάνει αυτά τα λόγια που είπε προηγουμένως στον εαυτό του. Δηλαδή, την εξομολόγηση που προετοίμασε, την λέει τώρα ενώπιον του Θεού και Πατρός. Πατέρα, αμάρτησα στον ουρανό και ενώπιον σου και δεν αξίζω να λέγομαι παιδί σου. Και είπε τότε ο πατέρας στους δούλους, «Φέρτε τη στολή την πρώτη», δηλαδή πλήρης αποκατάσταση, τα χαρίσματα που είχε και έχασε, ξανά, δώστε τα. «Και βάλτε του και δαχτυλίδι στο χέρι», δηλαδή τα χαρίσματα του Παναγίου Πνεύματος. «Και βάλτε του και υποδήματα στα πόδια, για να μην πληγώνονται στους δρόμους της αμαρτίας, αλλά να τρέχουν ασφαλισμένα στον δρόμο της αρετής. Και φέρτε και το μοσχάρι το σιτευτό, το καλύτερο, το μοσχάρι του γάλακτος, να το σφάξουμε, να εφρανθούμε». Ποιος είναι ο μόσχος ο σιτευτός? Ο Κύριος μας τα λέει. Είναι ο ίδιος ο Κύριος μας, ο οποίος θυσιάζεται για εμάς. Ο ίδιος παρομοιάζεται και ως αμνός
ως αρνάκι που σφάζεται για μας και ως μόσχος ο σιτευτός. Αναφέρεται η έκφραση στις ευχές της Εκκλησίας μας. Και φάτε, θυσιάστε το να φάμε, να εφρανθούμε, γιατί αυτός ο Υιός μου ήταν νεκρός, λέγει ο πατέρας. Ήταν νεκρός με την αμαρτία και αναστήθηκε με την μετάνοια. Ήταν χαμένος με την αμαρτία και βρέθηκε ξανά στον οίκο του Πατρός. Και άρχισαν να εφραίνονται, γιατί πραγματικά γίνεται χαρά μεγάλη στον ουρανό, το λέγει αλλού ο Κύριος μας, με την επιστροφή ενός αμαρτωλού. Τότε όμως κάνει την εμφάνισή του και ο μεγάλος γιος, ο πρεσβύτερος, ο οποίος ήταν, λέει, στον αγρό, στις υποθέσεις, τις κοσμικές, και καθώς ερχόταν και είδε όλη αυτή την αναστάτωση, τη φασαρία, τις μουσικές και τα γλέντια, ρώτησε να πληροφορηθεί. Και τι τον πληροφόρησαν? Ο αδελφός σου, ο Χριστός μας, επίτηδες βάζει στο στόμα, εδώ, αυτού που τον πληροφορεί, να του λέει ο αδελφός σου, και όχι κάποιος ξένος ή κάποιος εχθρός ή κάποιος αντίπαλος, αλλά ο αδελφός σου έχει γυρίσει. Και ο πατέρας του τον υποδέχτηκε και είπε όλα όσα προαναφέραμε. Και αυτός τότε οργίστηκε και δεν ήθελε να μπει μέσα. Τι να πρωτοπεί κάποιος τώρα εδώ? Αυτός ήταν στο σπίτι του πατέρα του, ήτανε, θα λέγαμε, στον παράδεισο, αλλά κρυφοκοίταζε έξω. Το μάτι του αληθόριζε προς την αμαρτία. Είχε αυτή την προσποίηση και νόμιζε ότι ήταν ο δίκαιος, ότι ήταν αυτός που τηρούσε τις εντολές, αλλά στην ουσία συσσόρευε μέσα του πάθη. Δεν είχε εξωτερικεύσει την αμαρτία του. Τώρα όμως που έφτασε η ώρα να γράψει τις εξετάσεις του, να δώσει τις εξετάσεις του, τώρα αποδεικνύεται η πνευματική του γύμνια. Αποδεικνύεται ότι είναι και αυτός άρρωστος από την ίδια αρρώστια, από την αρρώστια της αμαρτίας, που ήταν και ο αδερφός του, με μια όμως διαφορά. Ο αδερφός του την αμαρτία την έζησε και κατάλαβε το κατάντημά του. Αυτός την αμαρτία του την κρατούσε καλά, σαν κρυμμένο θησαυρό, και αυτό τον δηλητηρίαζε. Και τώρα στην κρίσιμη ώρα τι λέει? Αντί να χαρεί, τι λέει? Οργίστηκε. Έβγαλε λοιπόν πάθη. Και ούκ ήθελε εισελθήν. Δεν ήθελε να μπει. Πού να μπει? Στον παράδεισο να μπει. Στο σπίτι του πατέρα του. Δεν ήθελε να μπει. Να λοιπόν ποιος μας βγάζει από τον παράδεισο? Δεν μας βγάζει κανένας, γιατί λέει στη συνέχεια «Ο ουν πατήρ αυτού εξελθών παρακάλει αυτόν». Ο πατέρας του, λέει, βγήκε και τον παρακαλούσε. Βγαίνει ο Θεός και μας παρακαλεί. Ο Θεός υποδέχεται τον πρώην άσωτο και τον καταφυλεί, βγαίνει για να παρακαλέσει τον άλλο Υιό, ο οποίος θυμώνει και οργίζεται. Ίση και δίκαιη η αγάπη του Θεού. Αυτός όμως δεν μπαίνει. Στυλώνει τα πόδια και λέει στον πατέρα του: «Τόσα χρόνια σου δουλεύω και ποτέ σου δεν παράκουσα καμιά εντολή σου και δεν μου έδωσες ούτε ένα κατσικάκι να το φάω με τους φίλους μου». Δεν αρκείται στον μόσχο το σιτευτό, δεν του φτάνει ο μόσχος ο σιτευτός, αλλά θέλει το δικό του αμαρτωλό θέλημα, ένα κατσικάκι, έξω όμως από το σπίτι του πατέρα του, με τους φίλους του. Όταν λέει γύρισε ο Υιός σου, αυτός που σου κατάβα, ο Υιός σου ούτως, αυτός ο Υιός σου, δεν λέει ούτε το όνομά του. Όχι αδελφό δεν τον ονομάζει, όχι μόνο τη σχέση η οποία είναι σημαντική δεν την λογαριάζει, αλλά ούτε το όνομά του. Αυτός βάζει στην αντωνυμία δηλητήριο. Αυτός. Αυτός που σου κατάφαγε, λέει, την περιουσία με τις πόρνες, όταν γύρισε πίσω, του έσφαξες και το μοσχάρι το σιτευτό. Είναι, θα λέγαμε, προσβολή της Θείας Δικαιοσύνης. Είναι βλασφημία αυτό. Σαν να λέμε στο Θεό, και αυτόν θα τον σώσεις. Αγαπητοί μου αδελφοί, παράδεισος, όπως τον εννοεί ο μεγάλος, ο πρεσβύτερος γιος της παραβολής, παράδεισος πριβέ, ρεζερβέ και αγκαζέ, παράδεισος ιδιωτικός, δεν υπάρχει. Ο παράδεισος είναι κατεξοχήν κοινωνία, κοινωνία με τον Θεό και μεταξύ μας. Αυτό
που ζητά ο μεγάλος γιος, ή αυτός ή εγώ, δεν είναι παράδεισος, αυτός είναι κόλαση. Και τελειώνει ο Ιερός Ευαγγελιστής λέγοντας, βάζει ο πατέρας απευθύνεται στον μεγάλο γιο και του λέει «τέκνον». Και πάλι εδώ τέκνο τον ονομάζει. «Παιδί μου δηλαδή, εσύ πάντοτε είσαι μαζί μου και όλα τα δικά μου είναι δικά σου». Η φωνή του Θεού, η φωνή της λογικής. «Εφρανθήνε δε και χαρίνε». Μόνο χαρά και ευφροσύνη πρέπει. Μόνο αυτό έχουμε. Μόνο αυτό ταιριάζει. Τώρα που ο αδελφός αυτός γύρισε, ενώ ήταν νεκρός, αναστήθηκε, και ενώ ήταν χαμένος και βρέθηκε. Αυτή είναι η αλήθεια του Θεού και με αυτή την αλήθεια τελειώνει ο Κύριος μας αυτή του την παραβολή, θέλοντας να πει ότι αυτό είναι και όλα τα άλλα είναι ανθρώπινα πάθη που ο Θεός μας θέλει να τα θεραπεύσει. Αλλά εάν δεν θέλουμε, αυτή είναι η αλήθεια του Θεού. Τελειώνοντας, βλέπουμε λοιπόν τον Κυριό μας στο σημερινό Ευαγγέλιο να μας δίνει μια ακτινογραφία του καταντήματος της κατάστασης στην οποία περιέρχεται ο άνθρωπος με την αμαρτία, είτε φανερή είτε κρυφή, και να μας δίνει και το γιατρικό του, να μας δίνει και το φάρμακο. Σε κάθε Ευαγγέλιο ο Χριστός μας πετάει και ένα σωσίβιο. Σωσίβιο ήταν την προηγούμενη Κυριακή το «Ο Θεός ηλάστη τίμη το αμαρτωλό» που έβαλε ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός στο στόμα του τελώνου. Σωσίβιο είναι αυτό που σήμερα 2 φορές λέει «Το Πάτερ ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιόν σου και ουκ ημί άξιος, ουκέτι ημί άξιος πληθύνε Υιός σου». Μακάρι ευχηθείτε τιμέ Πάτερ και η δική μας ασωτεία, κρυφή ή φανερή, να συνοδευτεί από την μετάνοια του πρώην ασώτου και μετά σόφρονος. Αμήν.